Έχουμε ένα σύρμα που είναι στραβό και θέλουμε να το ψάξουμε, να το κάνουμε ευθείο. Το βάζουμε εδώ στη σωλήνα αυτή για να μην χτυπήσει κανέναν άνθρωπο. Και μετά ερχόμαστε σε αυτή τη σωλήνα με μια συγκεκριμένη γωνία που έχουμε φτιάξει, το περνάμε μέσα και ερχόμαστε με το τρυπάνι και κάνουμε αυτή τη κίνηση για να φτιάξουμε το σύρμα. Λοιπόν, κάνουμε το εξής. Το σύρμα έγινε ίσως καμία σχέση όπως ήταν.